Κλείνει την πόρτα, την κλειδώνει και με σπρώχνει προς τα μέσα. Λέω, Γιάννη, τελειώσαν όλα. Ή κάνεις κάτι, ή κάθεσαι εδώ πέρα και θα σε σαπίσει το ξύλο. Πάμε οθός βοηθός. Μια χαρά θα πάει. Δεν είχα ποτέ δίπλα μου κάποιον που να λάμπει τόσο. Εγώ λάμπω. Μάτι, μαλλιά. Τέτοια ομορφιά έχω, δεν το έχω πάρει χαμπάρι. Τι γίνεται, να πάω Jane, τι έμανε. Η πρώτη δουλειά που έκανες ήταν σε drag show. Άρχισαμε μπαμ, τέλειο, ωραία, στα βαθιά. Τι να πω, γεια σας, είμαι ο Κονίλο. Δεν το θέλουμε αυτό, ε. Πάμε κατευθείαν τώρα, ναι. Δεν θέλουμε τη Μενεγάκια σχολή, θέλουμε new age, τέλεια. Πάμε να υποδεχτούμε τον αγαπημένο μας. Η πρώτη μου δουλειά ήταν drag show στα 17 μου. Έβλεπα μόνο Ζαχαράτο, που τον λάτρευα. Γεια σου, Αλικάκι! Γεια σου και σένα, καπετάνι Κολιό. Καλή ψαριά! Ακόμη παλεύω να μοιάσω, βλέπεις, κάνω το μαλλί λίγο, υπάρχει μια πάλι. Και μ' άρεσαν οι μιμήσεις, έβλεπα που φόραγε περούκες και μακιγιάζ, πάντα μου άρεσε αυτό. Κάνεις, γιατί ο Ζαχαράτος κάνει καλές μιμήσεις. Τα κοντοστούφια και τα αρνιά της τα χταρμένα. Μπορώ να σου κάνω λίγο άτζελα, αλλά δεν είναι επαγγελματικό. Θα μπορούσες να δω να κάνεις λίγο άτζελα. Πες ότι είμαστε οντισιόν τώρα. Και αχ, σε παρακαλώ, μου το κάνεις αυτό. Θα βγει μαλακιά. Θα βγει μαλακιά, μου το κάνω τώρα. Ναι. Πρέπει να δημιουργηθεί αυτό αφόρμητα. Άμα κάνω το άτζελα, θα είναι ότι πιο cringe υπάρχει στον κόσμο. Ήβλεπες τον Ζαχαράτο. Που κάνε διάφορα, εντυνότανε περσόνες και έλεγα και εγώ θέλω, ρε παιδί μου, να γίνω έτσι. Οπότε όταν μου πρότειναν από το μαγαζί η drag queen που ήταν τότε η Julia Glitter. Τι κάνετε, καλέ. Με είδε και μου λέει, θέλεις να έρθεις να κάνεις ένα guest. Λέω, εγώ εννοείται. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με τους ομοφυλόφιλους. Αρκεί να μην προκαλούνε. Όχι, αρκεί ότι κάνουν να το κρατάνε στο κρεβάτι του. Λοιπόν, είναι η χειρότερη μου φράση. Είσαι εκπρόσωπος της Media Strom. Πουλάς κρεβάτια και παίρνεις ποσοστά. Έχεις κάποιο όφελος, δεν γίνεται αλλιώς. Πλάκα σου κάνω, ξέρω ότι τη σπάει αυτή η ατάκα. Δεν καταλαβαίνεις πόσο και το καταλαβαίνω ότι κάνεις πλάκα, αλλά μπορεί να μου ράψουν τα λαμπάκια. Στο κρεβάτι, γιατί να μείνω σε ένα κρεβάτι. Αλήθεια είναι ότι αγχώθηκα, λέω, πάει, θα σηκωθεί, θα φύγει τώρα. Όχι, μα έχω μια ελάχιστη αντίληψη ακόμα στο μυαλό μου παρά το γύρα μου. Καταλαβαίνω ποτέ άλλο κάνει. Γιατί το κρεβάτι δεν είναι η ζωή μας. Δηλαδή, εγώ αν θέλω να πάω μια βόλτα με τον σύντροφό μου και να κρατηθούμε χέρι-χέρι, γιατί να μην το κάνω. Πρέπει να τα κάνω όλα σε ένα κρεβάτι, να το πάρω και υπέρδιπλα για να έχω χώρο. Σου λέει, κατά πιέσου, η ζωή σου ήταν μέσα στην κραβατοκάμαρα, το υπόλοιπο κομμάτι της καθημερινότητας. Κράτα το εκεί, περιόρισε όλη σου τη ζωή σε τέσσερις τείχους. Μείνει στο σπίτι σου, ας πούμε. Αυτό είναι καραντίνα, αυτό είναι COVID-19. Άμα είναι να ζω μια μόνιμη καραντίνα εγώ μέσα σε ένα κρεβάτι επειδή είμαι γκέι, αυτό δεν είναι ζωή, είναι φυλακή. Ναι, λογικό. Με ενοχλεί πολύ αυτή η φράση. Όπως και το να μην προκαλούν, να μην μου την πέσουν, η μισή που το λένε. Τόσο ωραία, ας πούμε, ναι. Αυτό το λέει και στην παράσταση. Ότι ας πούμε, κατακτήσεις σου, ποιες ήταν η Τούνη και η Μαστροκώστα, και θα σε δω κι εγώ και δεν θα μπορώ να αντισταθώ. Ναι, δηλαδή, ναι, ναι. Ότι σαν αγαπώ το κερατό μου το τράγιο και θα έρθω εγώ τι, να σου πάρω απειλητικά τσιγκουμπκί. Όχι, ο γκέι έχει γούστο και κριτήριο. Δεν είναι ότι όπου δει απλά ένα πέος τρέχει απειλητικά. Στην Ελλάδα είναι πιο κατεπιεσμένοι οι γκέι. Ναι. Δεν είναι πιο δύσκολο να βρει στέρι άντρα σε άντρα από ότι άντρα σε γυναίκα. Αναλόγως και από δικιά μου εμπειρία και από άντρα σε γυναίκα είναι αρκετά δύσκολο για μένα σε κάποιες περιόδους. Ήταν. Τώρα με το YouTube. Ήρθανε. Εμένα φύγανε όταν άρχισα να γίνομαι λίγο πιο γνωστός. Ναι. Ναι, δεν ξέρω. Μάλλον επειδή τσαλακώνομαι πάρα πολύ και οι μισοί δεν έχουν αντίληψη και πιστεύουν ότι αυτό που βλέπουν η περσόνα μου είναι και η πραγματική μου ζωή. Φοβούνται ότι θα είμαι μια τρελή που θα φωνάζω όλη μέρα και όλη νύχτα. Δεν υπάρχει η στοιχειώδης εξυπνάδα να καταλάβεις ότι αυτό που παρουσιάζω στις παραστάσεις μου, στις εκπομπές μου και στο Instagram είναι η δουλειά μου. Είναι ένας ρόλος. Είναι μια περσόνα. Λέω πράγματα τα οποία πιστεύω, είναι οι απόψεις μου, είναι το χιούμορ μου, αλλά είναι στα πλαίσια ενός πράγματος που έχω δημιουργήσει εγώ. Πώς είναι ένας ηθοποιός. Αυτό με την περσόνα είναι το κλασικό πλέον. Δηλαδή, έχουμε βαρεθεί να το λέμε σε κάθε επεισόδιο ότι όλοι που έχουν YouTube ή κάνουν κάποιο show έχουν περσόνα και στην προσωπική ζωή είναι. Είμαι πάρα πολύ άλλος. Δεν σου λέω ότι είμαι ήρεμος στην προσωπική μου ζωή, αλλά έχω άλλη μούρλα. Είναι άλλο πράγμα. Πώς είναι δηλαδή. Πώς ζευγαρώνουμε. Σαν τα σέτερ. Αν είναι πιο δύσκολο για έναν γκέι να βρει έναν άλλο. Αναλόγως. Για τι σκοπό. Για να κάνει μία σχέση ή για να κάνει σεξ. Καλά, η σχέση είναι πιο δύσκολη και στο straight. Σχέση δεν υπάρχει. Υπάρχει. Τα τσουβαλιάζω όλα, αλλά από τη δική μου εμπειρία είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις μια μονογαμική σχέση. Ίσως φταίει το πόσο εύκολα κάνουμε σεξ. Γιατί το σεξ το βρίσκουμε πάρα πολύ εύκολο. Υπάρχουν γύρω στις 52 εφαρμογές, gay dating apps, που ψάχνεις σεξ ή ένα ραντεβού. Οι gay κάνουμε εύκολα σεξ. Καλά, νομίζω και οι straight όμως. Δηλαδή ισχύει το ίδιο. Δεν ξέρω. Γενικά είναι πιο δύσκολο να βρεις το άλλο σου μισό, ας πούμε, και καλά, από το να έχεις κάτι που έχει μικρή διάρκεια. Είναι πιο απενεχοποιημένοι, νομίζω, οι gay με το σώμα τους. Okay. Το ότι κάνουμε πιο εύκολα σεξ, το βάζω στα θετικά. Μιλάω για την πλειοψηφία. Και από τους δικούς μου φίλους και τις δικές μου παρέες και τα όσα χρόνια βγαίνω και γνωρίζω άτομα. Οι γκέι πιστεύω ότι είναι πιο απενοχοποιημένοι με το σώμα τους και τη σεξουαλικότητά τους. Δεν έχουν κάποια ταμπού που έχουν οι straight του στυλ. Μην κάνω σεξ από το πρώτο ραντεβού. Δεν είναι ηθικό. Ναι, ναι, ναι. Οι γκέι, νομίζω, έχουν λίγο
ξεπεράσει αυτά τα πράγματα και χαίρονται πολύ πιο εύκολα το σώμα τους. Το αυτό σεξ με τη νομοφοβία, πώς το βλέπεις στην Ελλάδα? Πολλοί ομοφοβικοί πιστεύεις ότι θα ήταν εν δυνάμει γκέι που φοβούνται ότι θα κάνουν come out άμα αποδεκτούν τους γκέι, δεν ξέρω. Νομίζω δηλαδή, ότι... γιατί υπάρχει τόση μεγάλη καταπίεση. Αν και νομίζω αρχίζει και αλλάζει αυτό σιγά σιγά, ειδικότερα με τις νέες γενιές. Καθόλου δεν αλλάζει. Έλεση, 18χρονοι τώρα είναι τόσο. Τα σχόλια που παίρνουμε οι creators. Εντάξει, πριν 10 TikTok... χρόνια αυτή τη συζήτηση θα την κάνουμε πολύ πιο δύσκολα από ότι τώρα. Ναι, αλλά σε αυτό δεν νομίζω ότι ευθύνεται η αποδοχή, γιατί δεν υπάρχει αποδοχή. Ευθύνεται ότι τσαμπουκαλευτήκαμε κάποιοι άνθρωποι και βγήκαμε με θάρρος να πούμε: κοίταξε, να δεις, εγώ είμαι αυτό. Ναι, απλά ο ρατσισμός δεν είναι διεθνές φαινόμενο. Δεν ξέρω. Έχω ακούσει, ας πούμε, στη Δανία π.χ. ή στην Ολλανδία. Δεν γίνονται καν κουβέντες για την ομοφιλοφιλία. Ναι, έχω ακούσει. Ναι. Στην Ελλάδα και ακόμη και τα 18χρονα που λες είναι τα παιδάκια που σου γράφουν κάτω από το TikTok. Λίγο λοιπόν, ναι, να πεθάνεις επειδή είσαι γκέι. Γιατί όμως στην Ελλάδα αυτό? Νομίζω δεν υπάρχει σωστή παιδεία. Δεν έχει τη διάθεση ο Έλληνας να εκπαιδεύσει ο ίδιος τον εαυτό του. Το βρίσκουμε και λίγο σαν δικαιολογία ότι εντάξει, μωρέ, είναι όλα από την οικογένεια, είναι όλα από το σχολείο. Μετά όμως από μια ηλικία δεν έχεις και εσύ μια ευθύνη. Εντάξει, είδα και το βίντεο με τον πατέρα σου, μ' άρεσε πάρα πολύ, με κράτησε από την αρχή μέχρι το τέλος. Έχουμε μαζί μας τον μπαμπά μου. Χειροκρότημα για τον μπαμπά. Ήταν πολύ έτσι, συγκινητικό. Να δεχτώ λοιπόν ότι ο γιος μου είναι ομοφιλόφιλος, για μένα είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα. Έπαιρνε το κλίμα μεταξύ πατέρα και γιου και η συζήτηση, εντάξει, ήταν χρήσιμη σίγουρα. Πολύ άγχος, το ξέρεις. Μήπως συγκινηθείς, ας πούμε. Ναι, έβαλα πάρα πολλές άμυνες, δηλαδή με θεωρώ πολύ ψυχρός αυτό το γύρισμα. Χρησιμοποιήσεις λίγο το χιούμορ για να μην. Για να μην με πάρουν τα ζουμιά. Ναι, ναι. Και νιώθω ότι βγάζω προς τα έξω κάτι πάρα πολύ δικό μου, που ήταν πολύ περίεργο. Ήταν από τη μία όμορφο και από την άλλη ένιωθα και λίγο εκτεθειμένος. Όταν βγάζεις τον μπαμπά σου, που είναι σίγουρα πάρα πολύ δικό σου πράγμα, ναι, αυτό. Ναι. Φοβάσαι μην εκτεθεί, δεν ξέρει πώς λειτουργεί όλο αυτό. Πολύ άνετος μου φάνηκε. Ήταν πολύ άνετος εν τέλει. Πιο άνετος από σένα. Φόκαλα, εννοείται. Είχε αράξει και έτσι χαλαρά. Εγώ ήμουν χόρευα ζούμπα. Δεν βασάνιζε μέσα σου ποτέ ότι εγώ μπορεί να συνευρίσκομαι ερωτικά με αγόρια. Όχι, δεν βασάνιζε καθόλου αυτό το πράγμα. Γιατί επιμένει αυτό. Ήσουν τυχερός που ήταν έτσι ο μπαμπά σου, έτσι. Πολύ. Και σε αυτό το σημείο θα σας μιλήσω για το Surfshark, χορηγό αυτού του βίντεο. Πόσο creepy είναι να στέλνεις στο φίλο σου ότι σου άρεσε χθες η κοπέλα στο μπαρ με το πορτοκαλί φόρεμα και στο επόμενο λεπτό να σου κάνει διαφήμιση για το χυμό από φυσικά πορτοκάλια Fruitex. Fruitex. Ο νέος φυσικός χυμός χωρίς συντηρητικά. Κόμμα να ψάχνεις, όχι να πιεις πορτοκαλάδα. Πετάς το Fruitex στα σκουπίδια. Οπότε με το Surfshark κολυμπάς κάτω από το ραντάρ και βάζεις τέλος στις στοχευμένες ενοχλητικές διαφημίσεις. Αλλά το αγαπημένο μου πράγμα είναι ότι μπορείς να παρακολουθείς ταινίες και μουσική που δεν είναι διαθέσιμες στην Ελλάδα. Δεν έχουμε διαθέσιμες όλες τις σειρές που έχει το Netflix Αμερικής. Θέλεις να έχεις πρόσβαση σε περισσότερες. Η λύση είναι απλή. Βάζεις Surfshark και τώρα έχεις πρόσβαση στο Netflix Αμερικής, Αγγλίας, Γαλλίας, Αυστραλίας, Σουηδίας, Ολλανδίας και όπου αλλού θες. Οπότε αν θέλεις ασφάλεια και ελευθερία, πατάς το link που βρίσκεται στην περιγραφή και με τον κωδικό Κονίλο κερδίζεις 83% έκπτωση και 3 έξτρα μήνες δωρεάν. Καλό σαλπάρισμα. Αυτό που δεν μπορώ πραγματικά είναι και οι γκέι που βλέπεις, ρε παιδί μου, ότι αυτός μάλλον είναι γκέι, αλλά είναι πολύ πιεσμένος στο να μην το δηλώσει, να μην εκδηλωθεί. Ξέρεις πόσες φορές μου έχει τύχει να βγω με άτομο και να έχω πάει να του πιάσω το χέρι, ρε παιδί μου, στο δρόμο και να τον δεις ότι παθαίνει μια ταραχή. Γιατί, όχι, τι κάνεις, τι κάνω. Το να φιλήσω, ας πούμε, τον σύντροφό μου στο δρόμο, η πλειοψηφία των συντρόφων μου νιώθει πάρα πολύ άβολα και αμήχανα. Εσύ δεν νιώθεις όμως. Καθόλου. Καταλαβαίνω τον κίνδυνο, με νευριάζει που υπάρχει κίνδυνος και είναι ηρωισμός το να φιλήσω τον σύντροφό μου δημόσια. Ενώ θα πρέπει να είναι όπως το να φάω δημόσια, να πιω νερό δημόσια, έτσι θα πρέπει να είναι και να δώσω και να φιλήσω τον σύντροφό μου. Δεν θα σταματήσω τη ζωή μου για τους άλλους. Δεν έχεις δικαίωμα να μου πεις κάτι. Τα άτομα τα οποία έχουν περιθωριοποιηθεί από την κοινωνία, είτε είναι transsexual είτε είναι το οτιδήποτε, αν βάλουν στο μυαλό τους ότι δεν είναι εκείνοι οι φταίχτες και ότι ο φταίχτες είναι ο απέναντι που εισβάλλει στην ελευθερία του και του δείχνει με το δάχτυλο ότι αυτό δεν πρέπει να το κάνεις γιατί εμένα με ενοχλεί, νομίζω ότι θα πατηθεί ένα κουμπί μέσα μας που θα πούμε ότι κοίτα να δεις ποιος είσαι εσύ ρε μαλάκα που θα μου το πεις αυτό. Όταν μπεις σε αυτό το mood, είσαι σε καλό δρόμο. Κοίτα, σε αυτό το mood ούτως ή άλλως πρέπει να είσαι στην Ελλάδα, δε, π.χ. με την οδήγηση, με οτιδήποτε. Πρέπει να είσαι λίγο στην τζίτα, στο τι θα σου πούν οι άλλοι. Γιατί είμαστε λίγο να δείχνουμε ότι α, εγώ ξέρω το σωστό, εσύ δεν το ξέρεις. Όλοι ξέρουν τα πάντα. Είναι λίγο στην οτροπία γενικότερα αυτό. Και άλλοι με επιθετικό τρόπο και άλλοι με και καλά ευγενικό. Ότι κάνε αυτό που σου λέω, αλλά στο λέω πραγματικά με αγάπη. Έλα στη Γερμανία τώρα μια κοπέλα που είχα γνωρίσει μέσω φίλων. Δουλεύει γιατρός και ο διευθυντής της είπε: εγώ δεν είμαι ρατσιστής, αλλά είναι λίγο δύσκολο να πας μπροστά στη Γερμανία.
Γερμανία, γιατί έχουμε πολλούς ρατσιστές. Γερμανία. Ελληνίδα που δουλεύει σε γερμανικό νοσοκομείο. Εγώ έχω ακούσει ότι π.χ. στο Βερολίνο είναι πολύ open τα πράγματα και δεν έχει τέτοια. Και όμως. Δηλαδή έχει πάει και φίλη μου η οποία είναι ομοφιλόφιλη. Ναι. Φιλιόταν με την κοπέλα τη, μου είπε και μου λέει: ένιωσα τόσο αόρατη και τόσο πολύ μου άρεσε που ένιωσα αόρατη που φιλιόμουν με την κοπέλα μου. Γιατί είναι κατακριτέο να έρθει και να τη βρει ή να πετάξει ένα μπουκάλι κάτι. Είναι αστείο αυτό που λέμε. Ότι λέμε ευχαριστώ που δεν μα πετάνε μπουκάλια δηλαδή. Ναι, σε ένα νοσοκομείο ο διευθυντή εσωτερικά θα μπορεί να μην εκδηλώνει το ρατσισμό. Υποδόρια θα γίνει δηλαδή, ναι, όχι ναι, ναι. Θετικά. Καταλαβαίνω. Ναι, ναι, ναι. Τέλος πάντων, εσύ ξεκίνησε με drag show. Με drag show. Ήμουνα στο Escape. Με την Τζούλια Γκλίτερ. Τεινόσουνα γυναίκα. Και έκανα show. Μιμήσεις, χορεύαμε, κάναμε κωμικά σκετσάκια με τραγούδια. Ήταν πολύ αστείο και φαν. Δεν ήταν επίδαυρος και δεν χρειάζεται κιόλας να είναι επίδαυρος και υψηλή τέχνη. Σίγουρα. Το διασκέδαζα πάρα πολύ. Γιατί είχα μία σκηνή, ήμασταν μια πάρα πολύ ωραία παρέα και κάναμε την πλάκα μας. Ήθελες από μικρός να το κάνεις αυτό? Όχι. Ήθελα από μικρός. Κάτι σε θέατρο, ίσως. Να κάνω τον κόσμο να ξεχνιέται από τα προβλήματά του. Να γελάει. Δηλαδή είναι και εγωιστικά τα κίνητρα, έτσι. Ναι, οι κομικοί δεν είμαστε αλτρουιστές. Δεν θέλουμε να σε κάνουμε να γελάσεις επειδή θέλουμε να περνάς καλά. Μας αρέσει να σου προσφέρουμε το γέλιο. Παίρνω και εγώ πολύ από αυτό, γεμίζω. Αλλά γεμίζεις και εσύ που γελάς και ξεχνάς τα προβλήματά σου. Αυτό είχα σαν όνειρο. Ήθελα να είμαι σε μια σκηνή και να επικοινωνώ χαρά, κέφι, γέλιο, χορό, τραγούδι. Το drag show ήταν μια καλή αρχή, γιατί ήταν κάτι λαμπερό. Mm. Είχε μακιγιάζ, φώτα, τακούνια. Άρχισε να με κουράζει από ένα σημείο και μετά, γιατί ήθελα να εξελιχθώ και ήθελα να χρησιμοποιήσω και το δικό μου χιούμορ, να μιλήσω. Οπότε σιγά σιγά άρχισε αυτό να φθήνει. Και ξεκίνησε το stand-up. Γινόντουσαν παράλληλα για μια φάση. Είχα πει ένα τραγούδι στα βίντεο αυτά. Και πιάνει 1,5 εκατομμύριο προβολές. Άντε, μια χαρά. Και κάπου εκεί, την ίδια ακριβώς περίοδο. Γνώρισα και την Κική. Η Κική είναι αγαπημένη μου φίλη. Και εμένα ο Γιάννης. Κάναμε την πρώτη μας παράσταση μαζί. Μόλις γνώρισα και λίγο το stand-up. Που είδα ότι μπορώ να εκφράζω ό,τι έχω στο μυαλό μου και να είμαι πολύ πιο δημιουργικός. Σιγά σιγά έφευγε το drag show. Δούλευες νύχτα, έτσι. Βαριά νύχτα, άρχισα δύο. Ξυπνούσες βράδυ και κοιμόσουν τις πρωινές ώρες, ας πούμε. Δεν έφταιγε η δουλειά. Εντάξει, ήσουν και μικρός, έτσι. Όπως και τώρα είμαι πολύ μικρός. Τώρα έχουν ασπρίσει τα μάλια σου και τα βάφεις. Ωραία, λοιπόν. Τότε ήμουν. Εντάξει, και τώρα μικρός ήσουν, ναι. Είσαι. Είμαι. Ήμουν πολύ μικρός όντως και δεν φίλτραρα πράγματα, δεν είχα κριτική σκέψη. Mm. Δεν ήταν η δουλειά η οποία με έκανε να κοιμάμαι. Για ποιο λόγο έχεις αυτό με την ηλικία? Γιατί έχω από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου τον φόβο του θανάτου. Φοβάσαι μη γεράσεις. Φοβάμαι πάρα πολύ το να μην υπάρχω και ότι ο κόσμος θα συνεχίζεται επάπειρον και εγώ απλά δεν θα υπάρχω. Ναι, αλλά αυτό είναι δεδομένο. Πρέπει να το αποδεχτούμε όλοι, νομίζω, κάποια στιγμή. Ναι, αλλά δεν πάβει να με φρικάρει. Θεωρώ ότι είναι μια φοβή που φασανίζει κάθε άνθρωπο στον πλανήτη. Σίγουρα. Απλά το εκφράζει αλλιώς. Μπορεί κάποιο να του βγαίνει κάπως και να μην καταλαβαίνει ότι είναι αυτό. Νομίζω αυτό είναι το κίνητρο και για αυτά που κάνουμε. Τα παιδιά είναι το ένστικτο της επιβίωσης και το σεξ. Γι' αυτό γίνονται. Επειδή ξέρεις ότι θα πεθάνεις στο υποσυνείδητο και πρέπει να διονύσεις το είδος. Εγώ το πάω στο πιο συνείδητο. Μάλλον λειτουργούμε έτσι. Στο τι θα αφήσουμε πίσω, η δουλειά μας, η στροφημία. Νομίζω τελικά όλοι γι' αυτό παλεύουμε. Είτε συνειδητά είτε υποσυνείδητα. Ο θάνατος με φρικάρει. Και ο δικός μου και των δικών μου ανθρώπων. Ναι, καταλαβαίνω πολύ τους ανθρώπους που λένε δεν με φοβίζει ο δικός μου θάνατος, αλλά των δικών μου ανθρώπων. Όχι, θα σου πω ότι πρώτα με φοβίζει ο δικός μου θάνατος, γιατί όποιον και να χάσεις, θα το ξεπεράσεις κάποια στιγμή. Ενώ ο δικός σου θάνατος είναι το απόλυτο τίποτα. Είναι κάτι μη διαχειρίσιμο, είναι κάτι που δεν είναι καν στο δικό σου χέρι. Όταν εγώ δεν έχω τον έλεγχο, τρελαίνομαι. Φοβίες με αρρώστιες. Έχω όλες τις φοβίες που υπάρχουν. Του να είμαι γέρος, γιατί μετά λέω και για πάντα να ζήσεις. Τι θες να είσαι, με τοπή, ξεμοραμένη κολόγρια, ούτε αυτό το θέλω. Αδιέξοδο, υψοφοβία. Έχω ουρανοφοβία, με ενοχλεί πάρα πολύ που υπάρχει ουρανός, γιατί είναι αχανές και δεν νιώθω προστατευμένος. Έχω τρυποφόβιο, όταν βλέπω πολλές μικρές τρυπούλες μαζί να τρεχιάζω. Έχω φοβία για τις αρρώστιες, έχω φοβία για τον ύπνο, τον συχαίνω με τον ύπνο. Νομίζω ότι είναι ό,τι πιο κοντινό σε θάνατο ζούμε μέσα στη ζωή μας. Τι κάνεις, δεν κοιμάσαι? Κοιμάμαι, αλλά είναι με δυσκολεύει πολύ ο ύπνος. Okay. Μέχρι μια φάση της ζωής μου, όλες αυτές τις φοβίες μου και το μυαλό μου τα μισούσα. Θεωρούσα πάντα το μυαλό μου μου φέρεται πάρα πολύ κακοποιητικά. Και βλέπα ανθρώπους άλλους, ξέγνιαστους με άγνοια. Θα μου πεις, δεν ξέρεις τι περνάει ο καθένας. Και ζήλευα. Και λέω, γιατί ρε, τι μου είμαι έτσι. Μέχρι που κατάλαβα ότι όλες αυτές οι σκέψεις και όλες αυτές οι φοβίες έχουν γίνει η έμπνευση για δημιουργία. Και ότι πιθανόν αν δεν υπήρχαν όλα αυτά, να μην ζούσα παραστάσεις, να μην ζούσα αλληλεπίδραση με τον κόσμο. Ναι. Εν τέλει, δεν είναι μόνο εχθροί μου, είναι
και φίλοι μου. Οπότε κωμωδία κάνεις καθαρά από άμυνα. Είσαι καταθλιπτικός όπως οι περισσότεροι. Εγώ να σου πω την αλήθεια, παλιά που έκανα πιο κωμικά βίντεο, τα σταμάτησα για να βελτιώσω κάπως την ψυχολογία μου. Ναι, έβρισκες καταφύγιο δηλαδή εκεί. Το αντίθετο. Επειδή έκανα κωμωδία, ένιωθα ότι ήμουν πιο downιασμένος. Αλήθεια. Off camera, ας πούμε. Π.χ. τώρα με το podcast, αυτή την εκπομπή που είμαι πιο πολύ αυτός, που έχει ερωτήσει στον δρόμο ή κάτι που πρέπει να κάνει τον άλλο να γελάσει, νιώθω ότι είμαι πιο ήρεμος εγώ. Στο ότι δεν θα με δει άλλο στον δρόμο και θα περιμένει να δει κάποια περσόνα, φιγούρα που πρέπει να τον κάνει να γελάσει. Την προσδοκία του κόσμου εννοείς. Ναι. Δεν είμαι ψυχολόγος για να ξέρω ακριβώς πώς είναι η κατάθλιψη. Ούτε έχεις πάει. Έχω πάει σε ψυχολόγους, έχω κάνει μεγάλες βλακίες του στυλ. Πάω μετά, βαριέμαι. Δεν είμαι εγώ υπεύθυνος άνθρωπος πολύ. Εντάξει, πολλοί μπορεί να πάνε και να βρεθούν. Δεν, είναι δεν έχω πολύ δουλέψει και φερθεί σωστά στο ψυχισμό μου. Σίγουρα έχω καταθλιπτική φύση. Είναι φάσεις που είσαι πιο ξέγνιαστος, είναι φάσεις που σε καταπίνει και είσαι πολύ μαύρος. Γράφεις για τις παραστάσεις? Ναι, κείμενα δικά μου όλα. Πώς είναι η διαδικασία του να γράφεις? Δημιουργική, κουραστική. Πρέπει να είσαι απομονωμένος ή μπορείς όπως... Όχι. Μιλάω για ένα θέμα, ας πούμε, θέλω να μιλήσω για το σεξ. Μόνος σου, ας πούμε. Ναι, και λέω από αυτό καλό. Συνδυάζεται με αυτό. Το σημειώνω, το γράφω. Χωρίς κάμερα, έτσι μόνος στο σπίτι. Είτε τα λέω πρόβα στον καθρέφτη. Είτε τα λέω σε έναν φίλο μου, ας πούμε. Πώς το είδες με την καραντίνα που δεν μπορούσες να κάνεις παραστάσεις? Ναι, μεν με διέλυσε. Και επειδή ακριβώς με διέλυσε, βγήκε ακόμη πιο πολύ άμυνα. Στην πρώτη έπεσα full στο Instagram. Λέω βγάζε βίντεο. 10 τη μέρα χωρίς κόμενο στην καραντίνα. Και στο TikTok. Και στο TikTok. Ήμουν δημιουργικός. Και τώρα και YouTube. Είμαστε live. Τέλεια. Δικό σου είναι το κανάλι αυτό που... Δεν είναι δικό μου. Είμαι σε εταιρεία. Στο χαχ. Χαχ. Χαχ, ναι. Από το χαχ. Το σκέφτηκαν πολύ τα παιδιά. Για να πω ότι είμαι YouTuber. Πρέπει να έχεις κανάλι δικό σου. Και να κάνω όλη τη δουλειά του YouTuber. Δηλαδή, τη θεωρώ δύσκολη δουλειά. Το να κάτσεις, να μοντάρεις, να βρεις ιδέες, να έχεις ένα περιεχόμενο κάθε εβδομάδα. Αυτό είναι η δουλειά. Το ότι βγάζω κάποια βιντεάκια. Δουλειά είναι και αυτό. Απλά βγαίνεις... μοιράζεις τις εργατόρες, τη βοήθεια. Ναι, δεν θεωρώ ότι είμαι YouTuber. Δηλαδή, νομίζω ότι ήταν λίγο. Με την Κική που κάνεις στο pod.gr. Περιμένει, δεν είναι Είναι χαβαλές. Ούτε αυτό είναι δουλειά. Είναι δουλειά, να σου πω κάτι. Τώρα έρθεις εσύ, κάνω χαβαλέ, δεν κάνω, πάω από εκεί, κάνω τέτοιο. Δεν γίνεται τώρα αυτό. Όχι, ξέρεις τι θεωρώ δουλειά. Τις παραστάσεις. Και είσαι και πιο αυστηρός με τον εαυτό σου, φαντάζομαι. Μουρλαμός, δεν καταλαβαίνεις τι γίνεται. Ναι. Εγώ μπορεί, ας πούμε, να λέω τα κείμενα και να σκεφτώ μέσα μου για δευτερόλεπτα την επόμενη λέξη. Και κάθε φορά που ξεχνάω μία λέξη, θα πω άλλες τρεις φορές τα κείμενα. Μέχρι να μην το σκεφτώ καθόλου. Που έρχεται η ώρα της παράστασης, για το μεταξύ λέω άσχετα μετά, βάζω δικά μου, αυτοσχεδιάζω. Το εντάξει, podcast. Μπορεί επειδή έχεις αυτή τη σκαλέτα πολύ καλά, σαν το ρεκ, έχεις και το safe μονοπάτι που μπορείς να γυρίσεις αν δεν σου βγει αυτοσχεδιασμός. Ναι. Να νιώθεις πιο άνετα μετά για να αυτοσχεδιάσεις. Πιστεύω πολύ στον αυτοσχεδιασμό στο stand-up. Έχεις όταν πρέπει κείμενο, να έχεις. Για δηλαδή... μένα πρέπει να υπάρχει οδηγός. Πρέπει να υπάρχει οργάνωση στην παράσταση και το κείμενο. Το plan B, αν δεν μπορείς να αυτοσχεδιάσεις. Και αν εκείνη τη μέρα δεν μου βγει το σχεδιασμός, τι θα κάνω. Θα κάθομαι να κοιτάω έτσι. Πρέπει να ξέρω τα κείμενα. Αυτό το έχω κάνει εγώ που λες. Με τον Θανάση Πασά είχαμε κλείσει τρεις παραστάσεις Αθήνα, Πάτρα, Θεσσαλονίκη. Πήγαμε Θεσσαλονίκη. Ήταν 40 άτομα, ας πούμε, που ήταν λίγο fail και αυτό. Μετά από την παράσταση μου στέλναν μηνύματα. Λυπούμαστε που είσαι άρρωστος και δεν νιώθεις καλά. Δεν είχαμε κάνει κείμενα. Δεν είπες τίποτα. Τα πρώτα 5 λεπτά από τη μία ώρα παράσταση. Μετά τι είπες? Μετά κοιτούσα το κοινό και τον Θανάση που αυτοσχεδίαζε. Δεν είσαι τουλάχιστον μόνος στη σκηνή. Ήταν ό,τι πιο αμήχανο υπήρχε, αλήθεια. Ήταν όχι, μαζί με το Θανάση. Δεν είναι εφιάλτης για ένα stand-up κωμικό αυτό? Είναι εφιάλτης. Είναι μερικές φορές που το μυαλό λαγκάρει. Αυτό είναι εφιάλτης για τον κάθε ηθοποιό κωμικό. Για 40 λεπτά αυτό. Πες να σου φάνηκαν τρεις αιώνες. Είδες δεινόσαυρους να ξαναβγαίνουν στη γη. Πέρασαν χρόνια. Είναι πιο άσχημο. Θα σου μιλήσω για την παράσταση την πρώτη που έκανα μόνος μου, χωρίς την Κική. Εκεί πιστεύω ότι έμαθα. Με την Κική ήσασταν μαζί στο stage. Μισή ώρα μαζί, μετά 40 λεπτά εγώ και μια ώρα Κική. Δύσκολο από την αρχή, δηλαδή 40 λεπτά. Εσύ. Είχα ένα χέρι να πιάσω. Έχω ακούσει ότι ξεκινάνε με 5 λεπτά, πάνε στα 10, 15 και μετά πάνε στα 40, ας πούμε. Εγώ είμαι σκύλι μαύρο, δεν δέχομαι. 5 λεπτά. Δεν το δέχεται ο εγωισμός μου να βγει 5 λεπτά μόνο. Με την Κική ήταν πολύ γλυκές αυτές οι παραστάσεις. Γιατί ήταν οι πρώτες μας, αρχίζαμε το όνειρό μας μαζί, γιατί ήταν και της Κικής η πρώτη παράσταση. Δεν ήταν καλές. Για την πρώτη δική μου, γιατί μετά χωριστήκαμε με την Κική. Και τώρα νομίζω έχετε τσακωθεί λίγο. Όχι. Αφού σου είπα να έρθεις και λες, δεν θέλει να έρθει μαζί μου. Πότε το πω αυτό. Δεν έχετε βαρεθεί λίγο ένας τον άλλον που είστε μαζί στο pod.gr, ας πούμε? Δεν κοίτα, έχει. Η Κική, η σχέση μας είναι σχεδόν ερωτική. Την αγαπούσα αρρωστημένα. Είχα εξάρτηση από την Κική. Πλέον δεν υπάρχει αυτό. Γιατί κατάλαβα ότι δεν είναι υγιές να εξαρτάμε τόσο πολύ συναισθηματικά από ένα άτομο. Πώς τη γνώρισες? Έβλεπε τα βίντεό μου από το show και έβλεπε τα δικά της στο Ρακούν. Έλα, Καμέλα! Ας το βγάλω και σήμερα πρωί-πρωί.
Και δέσαμε μπαμ. Mm. Ακόμα είναι ο άνθρωπος που μπορώ να σου πω ότι έχω περάσει τις πιο δυνατές στιγμές φιλικά. Θυμάμαι ότι διοργανώναμε βραδιές και κλαίγαμε με ουίσκι και ανοίγαμε την ψυχή μας. Και έχω φτάσει σε επίπεδα επικοινωνίας που δεν έχω φτάσει με άλλον άνθρωπο. Γι' αυτό και ακόμα θα σου πω ότι από όλους μου τους φίλους την αγαπάω πάρα πολύ. Περνάμε και φάσεις. Δηλαδή, επειδή είμαι και εγώ ένας πολύ εκρηκτικός και έντονος άνθρωπος και είναι και εκεί έτσι, κάποιες φορές είμαστε πιο αραιά, κάποιες φορές πιο κόλλος και βρακή. Συνειδητοποίησα κι εγώ ότι αυτή η τόσο πολύ εξάρτησή μου από την Κική δεν μου κάνει καλό. Θες να παίξεις στο θέατρο? Πάρα πολύ, το όνειρό μου. Και σαν ηθοποιός. Συγκεκριμένα όμως. Έχεις σπουδάσει ηθοποιός? Έχω σπουδάσει ηθοποιός. Θέλω να παίξω σε θέατρο του Αλέξανδρου Ρίγα. Okay. Είναι το απόλυτο χιούμορ, είναι αριστοφανικός. Εγώ πιστεύω θα σου τέριαζε. Για κάποιο χτίσει. Λόγο περισσότερο από το stand-up. Όλο μου το χιούμορ είναι εμπνευσμένο από σειρές και θεατρικά του Ρίγα. Έχεις πάει σε οντισιόν, έχεις προσπαθήσει να μπει σε αυτό το χώρο? Με το που τελείωσα τη σχολή, άρχισαν οι φάσεις με τις παραστάσεις και με τράβηξε αυτό. Δηλαδή ασχολήθηκα πιο πολύ με το stand-up και προσπάθησα να βάλω μέσα στο stand-up πιο θεατρικά στοιχεία. Φαντάζομαι για να μπει σε ένα νέο κύκλο, σε μια νέα δουλειά, θέλει κάποιο χρόνο να προσπαθήσεις, ίσως να χάσεις λίγο από αυτό που έχεις χτίσει. Ναι, δηλαδή εγώ μπορεί να είχα έναν μήνα full με tour και το οτιδήποτε και να το προσπαθήσω για κάτι που δεν θα γίνει τελικά. Θα μου πεις, άμα θες κάτι τόσο, κάντο. Εντάξει, μικρός είσαι ακόμα, έτσι, 20 χρονών μπορείς να. Και ούτε καν κλεισμένα ακόμα, οκ, okay, ρε φίλε. Έχω ακόμα πολύ χρόνο μπροστά μου. Με το κομμάτι του drag show, θα μου πεις κάποιο περιστατικό που να σε τρόμαξε? Είχα ένα πολύ μεγάλο θέμα με το αλκοόλ. Μια πείρα. Έπινα κάθε μέρα. Για πόσο καιρό? 2,5-3 χρόνια. Μικρός ήσουν όμως. Δηλαδή τώρα μπορείς να το λυθεί. Τώρα έχει πάει αλλού, τώρα έχει λυθεί. Εντάξει, πίνεις και τώρα. Πίνω επειδή μου αρέσει. Τότε θεωρούσα ότι δεν μπορεί να υπάρξει έξοδος ημέρα χωρίς να μην πιω. Εντάξει, και εγώ στα 18 έπινα έτσι. Όταν ξεκίνησα το YouTube το σταμάτησα. Δηλαδή για 2 χρόνια έπινα με σκοπό. Να γίνω, ναι. Αυτό εκεί το κατάλαβα. Αλλά αυτό το πέραν πολλά 18 χρόνια νομίζω. Τώρα ούτε πίνω κάθε μέρα, ούτε έχω αυτό το αρρωστημένο, το θέλω, το πρέπει να γίνω. Άρα δεν είσαι αλκοολικός? Όχι, δεν είμαι αλκοολικός σε καμία περίπτωση. Γιατί αν ήσουν, δεν θα μπορούσα να ξαναπιείς από ό,τι ξέρω. Ρε, δεν ήμουν αλκοολικός. Εντάξει, ναι. Είναι και λίγο ντροπή να λέω ότι είμαι εγώ αλκοολικός, όταν υπάρχουν άνθρωποι που έχουν σοβαρό θέμα. Αλλά ότι είχα ένα θέμα, το είχα. Εκτός από αυτό με το ποτό, κάποιο περιστατικό ρατσισμού, κάτι άσχημο? Επειδή έπινα πολύ, δεν είχα stop. Μια μέρα λοιπόν ήμουνα στο μαγαζί και γνωρίζω έναν τουρίστα, ο οποίος μου την πέφτει και αρχίζουμε να μιλάμε για να καυλαντίζουμε και. Μου λέει στα αγγλικά, που να πω ότι εγώ δεν μιλάω καλά αγγλικά. Δεν είναι η μητρική σου, ρε παιδί μου. Answer to my message, μαλάκα, και μέχρι εκεί. Εγώ είχα πιει κιόλας, οπότε λέω κάπως συνεννοήθηκα. Τι να πάμε, ένας Θεός ξέρει. Πάμε στο ξενοδοχείο του στην Ομόνια. Α, στην Ομόνια κιόλας. Ήταν όχι απλά μαντρί, λες που είναι το γίδι. Δεν είχε κανένα σανσέρα, ανεβαίνουμε στη σκάλη, ήταν στον πέμπτο. Πάμε να αρχίσουμε κάτι να κάνουμε. Και επειδή εγώ είχα πιει πάρα πολύ, όπως ήμουν ξαπλωμένος, μου έρχεται μια αναγούλα. Και του κάνω, ρε παιδί μου, στα αγγλικά, ότι stop, I can't. Και πώς νομίζει αυτός ότι εγώ τον έχω κοροϊδέψει και δεν είμαι gay. Και έχω πάει εκεί πέρα μόνο και μόνο για να σπάσω πλάκα. Και με πιάνει το γαμό το και λέω: 21 χρόνια από τη ζωή σου τρως bullying επειδή είσαι gay. Τώρα θα φας και επειδή νομίζω ότι δεν είσαι gay. Είμαι gay, δεν θέλετε. Δεν είμαι gay, πάλι δεν θέλετε. Τι σκατά να κάνω πια? Και τρελαίνεται αυτός. No, you are not gay and you. Αρχίζει χτυπά τώρα χέρια σε πόρτες και σε τείχους. Λέω: Παναγιά μου. Είχε νευριάσει πολύ δηλαδή. Πάρα πολύ και χωρίς λόγο. Είχε νευριάσει επειδή δεν νόμιζε ότι δεν είμαι gay. Και λέω: σιγά σιγά ξέρεις, τύπου πάω να φύγω. Κλείνει την πόρτα, την κλειδώνει, ευτυχώς με το κλειδί επάνω και με σπρώχνει προς τα μέσα. Λέω, Γιάννη, τελειώσαν όλα. Φωνάζουμε, υπάρχουν κάτι σπροξιές, πιάνω το τηλέφωνό μου, πάω στο μπαλκόνι. Βλέπω ότι είμαστε πέμπτο. Εντάξει, λέω, μπες μέσα. Τον βλέπω ότι είναι τρελαμένος και λέω, ή κάνεις κάτι, ή κάθεσαι εδώ πέρα και θα σε σαπίσει το ξύλο. Τα ρούχα μου πεταμένα σε μια γωνία και αυτός να ορίεται στην άκρη του κρεβατιού. Παίρνω βαθιά ανάσα, του δίνω μια πάρα πολύ δυνατή σπροξιά, παίρνω τα ρούχα μου, ξεκλειδώνω και τρέχω στους διαδρόμους. Γυμνός. Τελείως γυμνός. Ναι. Έβαλα βρακί, ξέρω εγώ, στον τέταρτο, παντελόνι στον τρίτο, μπλούζα στον δεύτερο, παπούτσια στον πρώτο, αξιοπρέπεια. Είχε μείνει στον πέμπτο, δεν είχα πάρει μαζί μου πια. Αυτό ήταν πολύ τρομακτικό. Εκεί χτύπησε κάποιο καμπανάκι ότι. Χτύπησε καμπανάκι για το αλκοόλ. Γιατί πιθανόν, άμα είχα πιο νυφάλια σκέψη, να μην πήγαινα με αυτόν τον άνθρωπο στο ξενοδοχείο. Ή να βλέπα το ξενοδοχείο και την όλη φάση και να έλεγα, όπα, δεν. Γιατί όταν πίνει, εντάξει, κάνει πολλέ βλακίε που. Οπουδήποτε έχει ροπή να κάνει βλακίε, θα πα και θα τι κάνει. Ξέρω. Μπορεί να οδηγάζει με το ποδήλατο το γυμνό στη συγκρού. Δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει. Ναι. Δεν το έχω κάνει ακόμα αυτό και δεν θα το κάνω μάλλον. Τώρα το έχω βελτιώσει. Πάντως, αν θες να ανοίξουμε μια μπύρα. Βλέπω ότι κάνει. Όχι, δεν θέλω καμία μπύρα. Όσοι είναι κάμερες ανοιχτές.
Διακοπές δεν θα πας, θα κάνεις μόνο περιοδία. Συγχαίρουν τα ταξίδια. Έλα ρε εσύ. Όποτε ακούω και λένε, αχ, πόσο θα ήθελα να κάνω ταξίδια, θέλω να δώσω μια μπουνιά. Δεν θέλω να φεύγω από τη βάση μου. Μπάνιο σε θάλασσα. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αν ήθελα να κάνω κάποιο ταξίδι, θα ήθελα να ήταν σε νησί. Δεν έχεις κάνει δηλαδή. Έχω κάνει βρε ταξίδια και τώρα μπήκα Θεσσαλονίκη. Και πού κόλυμπες στο Θερμαϊκό. Γνωστά έχω η χλωρίδα, πανίδα και σκατίδα. Και το TEDx πήγα, δεν. Α, μίλησε το TEDx. Ναι. Είμαι σαν μαούνα σε τρικυμία του Αιγαίου. Πέρα δόθε, πέρα δόθε. Τι είπε στο TEDx. Πώς μέσα από τις δυσκολίες και τα σκοτεινά μονοπάτια του μυαλού σου μπορείς να γίνεις δημιουργικός και τελικά να γίνουν φωτεινά. Ναι, ταξίδια δεν θέλω και δεν μπαίνω και ποτέ σε αεροπλάνο. Καράβι. Πιο εύκολα. Αγαπημένες διακοπές που έχεις πάει. Μύκονος 2017. Εξαιρετικές διακοπές. Τώρα σε ποιες πόλεις θα παίξεις. Αρχικά αρχίζω Αθήνα. Έχει κάποιο όνομα το show ή. Μεγάλη Κατίνα. Κατινάκι Κατίνα, οκ. Είμαι τόσο αστείο. Αρχίζω Αθήνα 23 Ιουλίου. Παίζω στο Lunar Space. Πάω σίγουρα Πάτρα. Πάω Κρήτη. Κρήτη πότε πας. Δεν ξέρω ακόμα ακριβώς. Αλλά θα πάω Χανιά και Ηράκλειο. Έχεις manager που θα φτιάχνει αυτά. Τα παιδιά που κάνουμε τις εκπομπές στο YouTube από το ΧΑΧ. Μαζί τα διοργανώνουμε και τα κλείνουμε. Okay. Όχι, εγώ γουστάρω πολύ. Άμα είναι για tour και παραστάσεις, γουστάρω. Δηλαδή, άμα υπάρχει ένας σκοπός που εμένα θα με γεμίσει, δεν έχω θέμα να κάνω ταξίδι. Και στο TEDx δηλαδή, έλεγα, θα πάω να μιλήσω στο TEDx. Άμα είναι για διακοπές, δεν έχω κάτι να κάνω. Πάρε μια κάμερα και εσύ όπως όλοι οι vlogger και πες ότι κάνω κάτι, τώρα φτιάχνω βίντεο. Ναι, γίνεται. Το έχουν κάποιοι άνθρωποι αυτό, ότι θέλουν πάντα να μην νιώθουν ότι απλά θα αδειάσουν το μυαλό τους ή δεν θα σκεφτούν υποχρεώσεις. Θέλεις για κάποιο σκοπό να. Θέλω σκοπό. Θέλω το 17 στην Μύκονο. Ήταν αυτή η περίοδο που σου λέω που δεν είναι τόσο σκοτεινές πια. Και είπα ρε παιδί μου και εγώ ότι πας πάρα το ζήσω ρε παιδί μου και τη Μύκονο να δω τι συμβαίνει εκεί πέρα. Είναι πραγματικά ο παράδεισος. Έχω πάει με κρουαζιέρα ελάχιστα. Εγώ δεν ξέρω και πού να πάω, μου είχαν πει, είχα μάθει, είχα καλή παρέα. Και ξεχάστηκα, εντάξει, ήταν πολύ ωραία. Την επόμενη χρονιά μου ξαναπροτείναν να πάω, με πιάσαν πάλι τα κλειστά μου και είπα δεν μπορώ το ταξίδι, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δεν μπορεί να κοιμηθεί στο ταξίδι. Σε οποιοδήποτε μέρος που δεν είναι το σπίτι μου. Κοίτα και εγώ το έχω λίγο ότι θέλω να νιώθω πιο οικία. Έχω πολλά θεματάκια. Ξέρω ότι με έχουν κάνει δημιουργικό. Ξέρω ότι πρέπει να λυθούν. Πιστεύω όλοι έχουμε. Α, γι' αυτό τα λέω. Αλλά δεν θα κάτσει κανείς να τα πει τόσο πολύ. Γιατί ο κόσμος μπορεί να αισθάνεται τρελός άμα τα έχει. Δεν σου λέω ότι έχουν όλοι, όλα όσα έχω εγώ. Ένας μπορεί να έχει τον ύπνο. Ναι. Άλλο στο αεροπλάνο, το ύψος. Τα λέω έχουμε, για να εντάξει. Τα πενεχοποιήσουμε. Γιατί αν είμαστε λίγο όλοι πιο open με το μέσα μας, θα κάνουμε πιο αληθινές σχέσεις. Θα βρίσκουμε ανθρώπους που θα μας αγκαλιάζουν ολοκληρωτικά για αυτό που είμαστε. Ναι. Οπότε εγώ σου λέω ότι αυτό είμαι και θα μπορούσε να στο παίζει ότι έχει την τέλεια ζωή. Όχι, είμαι εδώ για να σου πω ότι δεν είσαι και εσύ μόνο σου. Χριστίνα, από πού σου φαίνεται. Έκανα το εμβόλιο και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Πιστεύεις ότι έχει την τέλεια ζωή, όντως. Τι ρητίδες τις βλέπεις που αρχίζουν και φυτρώνουν από μέσα. Όχι, όχι, έχεις πολύ καλή επιδερμίδα. Ναι, αλλά είναι τη ψυχή τη ρητίδα. Εμένα αυτό το fake happiness δεν το μπορώ. Δηλαδή, δεν θέλω να ανοίξω beef, αλλά ναι, μου φαίνεται λίγο fake happiness, όντως. 24 ώρες το 24 ώρες είμαστε υπέροχα. Κολλήσαμε κορονοϊό, αλλά δεν πειράζει, είμαστε αγαπημένοι μαζί και χαχαχού. Όχι. Δεν μπορώ. Εγώ γερνάω. Μέσα στη μέρα σου ξυπνά, Παναγιά μου. Εγώ ξυπνάω και κάθε 6 το πρωί και περνάω ένα πεντάλεπτο του στυλ ποιο είμαι, που είμαι, τι είναι ο πλανήτη, τι είναι η γη, ξανακοιμάμαι. Ξυπνά, έχει νεύρα, φοβάσαι, δεν σου έχει πάει καλά η μέρα. Είσαι down χωρίς λόγο, είσαι down για λόγο. Αυτή είναι η ζωή. Για τον Ζακ Κωστόπουλο. Είμαι drag queen, είμαι αρθρογράφος, ακτιβιστής. Το Ζακ τον ήξερα πριν αρχίσω καν να κάνω εγώ τα show, σκέψου. Άρα ήταν γνωστός στο κύκλο. Πολύ γνωστός. Και δεν ήταν τόσο γνωστός για τα show, τόσο για την ακτιβιστική του δράση και όλα αυτά που παίρναγε στον κόσμο. Ήταν από τους λίγους που είχαν βγει ανοιχτά, τι είχαν πει ότι είναι οροθετική. Μου έχετε πάρει 15 φορές αίμα. Πες μου τι είναι. Και μου λέει HIV. Τον θαύμαζα πολύ γιατί είχε απενοχοποιήσει πάρα πολλά πράγματα. Το σεξ δεν είναι κακό. Έλεγε, ας πούμε, χαρακτηριστικά. Γουστάρουμε τις τσούλες και τέτοια. Και γούσταρε τη σεξουαλική απελευθέρωση. Το παιδί ήταν οροθετικό και βγήκε και είπε ότι κοίτα να δεις, η ζωή οροθετικού δεν είναι κάτι. Τα άτομα αυτά, αυτά κι αν δέχονται ρατσισμό. Άμα φέρεις κάποιον οροθετικό να σου μιλήσει, θα φρίξεις. Μίλαγε για ελευθερία, ήταν από τους πρώτους ακτιβιστές τόσο έντονο εδώ πέρα στην Ελλάδα. Ήταν μια προσωπικότητα που λείπει αυτή τη στιγμή. Τον ήξερες πολύ καλά. Τον γνώρισα γύρω στο 2015, σε ένα κλαμπ. Ήταν ως Ζάκη, ως η περσόνα του. Και του λέω, γεια, ξέρω εγώ, σε βλέπω, θαυμάζω πολύ. Και ήταν πάρα πολύ γλυκός. Κατευθείαν πια με ποτό σφινάκι, τα είπαμε, χορέψαμε. Έχω και φωτογραφία από την πρώτη μας εκείνη μέρα που τον είδα. Μετά ένα καιρούς βρισκόμασταν και μιλούσαμε. Για ένα πολύ μικρό διάστημα είχα φύγει από το μαγαζί που έκανα τα σόου και τον είχα πετύχει σε ένα κλαμπ. Του είχα πει ρε παιδί μου ότι έγινε κάτι τέλος πάντων και έχω φύγει. Δεν ήξερα ότι θα ξαναγυρίσω. Και μου λέει: όχι, θα σε βοηθήσω εγώ. Και λέω: σε ευχαριστώ πολύ, δεν το περίμενα. Και όντως την επόμενη μέρα κατευθείαν μου έστειλε μήνυμα: με την πρώτη ευκαιρία θα βρεθούμε. Εν τέλει, εγώ γύρισα ξανά στο μαγαζί που δούλευα, οπότε δεν. Δεν χρειάστηκε. Αλλά είχε την πρόθεση. Αλλά ήταν πολύ βοηθητικός. Είχε πάρα πολύ καλή πρόθεση. Να κανονίσουμε να βγούμε, ποτέ δεν είχαμε κανονίσει να βγούμε. Δεν μου αρέσει τώρα να βγαίνω να λέω ότι καλά, ότι ήμασταν φίλοι και δεν ήμασταν φίλοι. Αλλά είχαμε αλληλοεκτίμηση και αλληλοαγάπη και γουστάραμε ένα τον άλλον. Πώς ένιωσες όταν είδες την
τηλεόραση. Σε επίδοξος ληστής εγκλωβίζεται μέσα σε κοσμηματοπωλείο. Τα χτυπήματά τους βρίσκουν το κεφάλι του νεαρού. Ξυπνάω και μου στέλνει μία φίλη μου, η Ζάκη πέθανε. Μου το έφερε με τρόπο, δεν μπορείς να πεις. Ψάχνω κατευθείαν Ζακ Κωστόπουλος και μου βγάζει το γνωστό βίντεο. Που φαινόταν ότι κάποιος πάει μια τζαμαρία εκεί. Έβλεπε έναν άνθρωπο να προσπαθεί να ξεφύγει από αγρίκους που προσπαθούν να τον σκοτώσουν. Άρα κάποιος τον κυνηγούσε εκεί σε αυτό το βίντεο. Γιατί εγώ δεν το θυμάμαι καλά. Παιδί μου, κοίταξε να δεις. Δεν έχω μελετήσει τη δικογραφία, δεν ξέρω ακριβώς τι έχει γίνει, αλλά αυτό που μπορώ να σου πω με βεβαιότητα ήταν ότι ο Ζακ δεν ήταν ληστής, δεν ήταν πρεζάκι, δεν ήταν κλέφτης. Δεν θα έκανε ποτέ κακό σε κάποιον. Ήταν ένας πανέμορφος άνθρωπος. Όλες αυτές οι κατηγορίες είναι πραγματικά ανυπόστατες. Εγώ είδα έναν άνθρωπο που δεν είχε ποτέ πλησιάσει κάποια ταμιακή μηχανή για να κλέψει. Δεν είχε πάνω του μαχαίρι. Άρα υποπτεύεσαι ότι από κάποιον προσπαθούσε να ξεφύγει και μπήκε μέσα. Η λογική μου αυτό λέει. Άρα δεν μπορώ να ξέρω για ποιον λόγο ήταν μέσα. Σίγουρα μπορώ να ξέρω ότι δεν ήταν μέσα για να κλέψει να κάνει κάτι κακό. Υποπτεύεσαι ότι ήταν θύμα ρατσιστικής επίθεσης, ας πούμε. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς. Δεν θέλω να πω κάτι που δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Ναι. Έχω προσωπική άποψη. Okay. Αλλά επειδή είναι ένα θέμα το οποίο έχει πάει και στη δικαιοσύνη πια, δεν ξέρω αν πρέπει να πει. Σίγουρα μπορώ να σου πω όμως ότι δεν έκανε αυτό που τον κατηγορούσαν και γι' αυτό είμαι 100% σίγουρος. Τον σκότωσαν όλοι μαζί. Ο Ζακ δεν πέθανε, συγγνώμη, ο Ζακ δολοφονήθηκε. Από τον καταστηματάρχη, από τον άλλον, από τους αστυνομικούς. Τον κλωτσούσαν, νομίζω. Προσπαθούσε να ξεφύγει μέσα από τα γυαλιά απλά για να μην πεθάνει. Και στην προσπάθειά του να ξεφύγει, του δίνανε κλωτσιές στο κεφάλι. Και στην υποθετική περίπτωση που έκανε αυτό που τον κατηγορούσαν. Θα μπορούσαν να τον συλλάβουν. Άσε απλά τον νόμο να μιλήσει. Γι' αυτό εγώ λέω συνέχεια για τη βία και τη βία. Γιατί μου φαίνεται αδιανόητο. Πώς το κολόποδό σου το βάζεις πάνω στο κεφάλι του άλλου, δηλαδή καλύτερα να σου κοπεί το πόδι. Και αφού τον είχαν πλέον σχεδόν αποτελειώσει αυτοί οι δύο άνθρωποι, ήρθαν οι αστυνομικοί και αντί να τον βοηθήσουν να ζήσει, βάλαν χειροπέδες και κυνηγούσαν έναν άνθρωπο που ήταν ανήμπορος και έτοιμο θάνατος. Πάντως είναι κρίμα γιατί εντάξει, τα βλέπουμε στην Αμερική να γίνονται. Π.χ. το I can't breathe. Αστυνομικός να πατάει τον Φλόιντ στο λαιμό με το γόνατό του, εκείνο ζητάει βοήθεια. Βλέπουμε ότι γίνεται και εδώ. Ήταν κάτι αντίστοιχο. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να σου μιλήσουν πολύ καλύτερα την υπόθεση του Ζακ. Υπάρχει η σελίδα στο Facebook, το Justice for Ζάκη, που μπορεί να την ακολουθήσει ο κόσμος και να ενημερώνεται για το τι γίνεται και είναι πολύ πιο σωστή και έγκυρη ενημέρωση. Σου μιλάω από τη δική μου πλευρά. Εγώ είδα ένα βίντεο το οποίο δεν με σόκαρε απλά, μου έφερε αηδία. Μέχρι τότε είχα άγνοια κινδύνου. Από την μέρα που είδα το βίντεο με τον Ζακ, άρχισε να μπαίνει στο μυαλό μου ότι αυτός ο κόσμος είναι σάπιος και σκληρός. Αλλά δεν σου είχε συμβεί κάτι ευτυχώς. Πέρα από το σχολείο, όχι. Απλά σχόλια, ξέρεις, στο δρόμο. Τη Νέα Σμύρνη το είδες. Του ζητήσανε χαρτί για το μήνυμα που ήταν τότε δικαιολογητικό. Και το σαπίσανε στο ξύλο απλά επειδή δεν είχε το μήνυμα. Και του λέγανε ότι είχε τραβήξει το όπλο και καλά, το δείχνα κάποια βίντεο τότε. Προσπάθησε σύμφωνα με την αναφορά να αποσπάσει το υπηρεσιακό όπλο του αστυνομικού. Πώς ξαφνικά, όταν μπαίνουν τα κανάλια στη μέση, υπάρχει ένα άλοθη για όλους τους αστυνομικούς. Αυτό το μαγικό πώς γίνεται. Είναι ο Copperfield, δεν ξέρω. Πολύ και μαγικά νομίζω, όλα. Ξεκινάει από τα social media. Δηλαδή είναι μία ομάδα που σου λέει τη μία πλευρά και η άλλη ομάδα που σου λέει την άλλη. Τηλεόραση μετά κάνει πικ τι θα αναπαράγει πλέον. Διότι κάτι είναι ίντερνετ δεν σημαίνει ότι είναι και. Υπάρχουν και φασιστικές σελίδες στο ίντερνετ. Δεν σημαίνει ότι επειδή είναι ίντερνετ είναι wow. Η αστυνομική βία θερίζει. Ναι. Ειδικά το τελευταίο διάστημα. Και εκτός από τη βία, το βλέπεις και στη συμπεριφορά. Έχουν λίγο το attitude ότι πρέπει να με φοβάσαι. Ότι δεν είσαι ο πολίτης που πρέπει να εξυπηρετήσω. Ναι. Και εφόσον με σέβεσαι, σε σέβομαι κι εγώ. Είναι λίγο το ότι πρέπει να με φοβάσαι. Αυτό. Ναι. Μα σου λέω, εγώ αυτό θυμήθηκα. Πολύ πρόσφατα ότι. Μα καλά, ποια είναι η δουλειά του αστυνομικού. Ότι ήθελε να σε προστατεύει. Το είχα ξεχάσει. Ναι. Στην καραντίνα. Πιο πολύ φοβόμαστε να τους δούμε μπάτσο παρά τον ίδιο τον ιό, ας πούμε. Και μήνυμα να έχει στείλει ή να φορά τη μάσκα, φοβόσουν. Λες τώρα τι θα μου πει, θα είναι εντάξει αυτά που έχω κάνει. Πάντα ξέρεις. Ήταν στο μυαλό σου σαν η αποφυγή. Σαν να έχω κάνει πάντα κάτι κακό χωρίς να έχω κάνει κιόλας. Την καραντίνα ειδικά πάρα πολύ αυτό, ναι. Μια χουντική ενέργεια διακρίνω εγώ τον τελευταίο χρόνο στην Ελλάδα. Πιστεύεις θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά όμως, γιατί είναι λίγο περίεργη η κατάσταση. Σίγουρα τα πάντα μπορούν να γίνουν χωρίς ξύλο, ναι, χωρίς βία. Τέλος πάντων. Επειδή ξέρω ότι έχει μανία με το θέατρο. Να δείξω και το τουάζ μου, το Λτσεβίτα. Έλα και το Θοδωρή Κουτσογιαννόπουλο να μου πει για μια ταινία. Κι εγώ όποτε κάνω ταινία μικρού μήκου ή κάτι, δεν ξέρω με το κινηματογράφο αν. Α, θες να παίξω η ταινία σου, παίζω καλέ. Αν έχει κάποια πρόταση. Δεν έχω πρόταση. Τώρα εγώ έτσι μαζεύω κόσμο, λέω. Καλέ, και... πες μου να παίξω. Εγώ δεν σινεμά, εννοείται. Σ' αρέσουν ναι. Οι σειρές. Τρελαίνομαι. Είναι η παρέα μου, είναι η καλύτερη. Οι ελληνικές, έτσι είναι. Μόνο ελληνικές. Τι πρέπει ακριβώς να κάνω. Θα σου λέω κάποιες ατάκες. Ναι. Και εσύ θα πρέπει να μαντεύεις ποιος την είπε σε ποιο σύριαλ. Οκ. Okay. Είσαι έτοιμος. Είμαι πανέτοιμος. Ή... Εντάξει, βρε αγάπη μου. Τόσο εύκολα. Ζουμπουλία παραπέντε, Λισάβη του Κωνσταντινίδη.
Σωστά. Εννοείται. Σκύλες της Λίσας. Επέγγει καρά Μαρία Λεκάτη Κωνσταντίνου και Ελένης. Σκύλες της Λίσας. Μα με έχεις πάει στα πάρα πολύ εύκολα. I survive, I survive. Μαρία Καβογιάννη, Dolce Vita. Πολύ εύκολο είναι έτσι. Πεθαριώδης. Πότε θα γίνω μάνα. Δήμητρα Παπαδοπούλου, σ' αγαπώ, μ' αγαπάς. Πότε θα γίνω μάνα. Τι να φτάρε, Δήμητρα. Η αλήθεια μου. Έχεις αγάπη τρελή, βλέπω εδώ πέρα. Μα μου έχεις πάρει και από τα αγαπημένα μου. Τον Αντόλτσε Βίτα, σ' αγαπώ, μ' αγαπάς, πεθαίνω. Παντελής έλλειψη ευαισθησίας. Ποιος Παντελής. Ο Παντελής Βούλγαρης. Παντελής Βούλγαρης. Αυτό είναι σειρά. Απαράδεικτη, δεν έβλεπες μάλλον. Παντελής έλλειψη ευαισθησίας. Ποιος Παντελής. Ο Παντελής Βούλγαρης. Α, έπηγαινε από εδώ. Αχ, είναι πολύ παλιά η απαράδεικτη. Δεν έχω δει πολύ απαράδεικτος, μάλλον είμαι και εγώ απαράδεικτος. Τι λες, μωρή, διασταύρωση ασβού. Ναι, Μαρκορά, Ντίνα Κόρστα, δύο ξένοι. Τι λες, μωρή, διασταύρωση ασβού με μυρμικοφάγο. Μπράβο, εντάξει, τι να πω. Σου αρέσει ο Σχοινιάς ως τραγουδιστής. Περισσότερο μ' αρέσει ο Γιάννης Κότσιφας. Εγκλήματα. Μπράβο, το βρήκες. Ο Κουτσούμπας το έλεγε, ο άντρας της Κορίνας. Περισσότερο μ' αρέσει ο Γιάννης Κότσιφας. Αλίμονό σου. Θα γίνω δικαστή σου και δίμιό σου, αλήτη. Μιλάμε για ένα νέο ταλέντο της υποκριτικής εδώ. Μιλάμε για επίδαυρο. Δεν ξέρω, δεν με τίποτα. Ο Χάρης λέει, καλημέρα ζωή. Θα γίνω δικαστή σου και δημιό σου, αλήτη. Μόνο κωμικά βλέπω, κατάλαβες. Προσκυνήστε το είδωλο. Λοιπόν, αυτό το έλεγα από τον κακό Βεζίρι του Ρώμα. Δεν θυμάμαι πώς λέγανε αυτήν. Ανίτα. Προσκυνήστε το είδωλο. Έρχεται η κοντή. Έρχεται η κοντή. Η κοντή. Θεοπούλα, παραπέντε. Ναι. Κοντή απαθεωτήτητα, δεν μπορεί να λέει τη φασαρία. Αν ήταν τόσο προφανές, εντάξει, συγγνώμη, λέω κάτι άλλο θα είναι. Τι έγινε, Κωστάκη, σε γουστάρει η χωριά. Τζένι Μπότσι στο. Το σημάδι του έρωτα. Ναι, ναι, ναι. Τι έγινε, Κωστάκη, σε γουστάρει η χωριά τη, α. Καλημέρα, μη μα σκοτώσει, σε παρακαλώ. Ναι, δεν ξέρω. Δύο ξένοι. Έλα, δεν το πιστεύω. Η Ελένη Καστάνη, την ψυχή θα παραδώσει, μωρή, που έκανε τη φόφη. Έλα, δεν το πιστεύω. Έλα, φτάνει. Κλανσάει, κλάει νυχτρά. Ιδέα δεν έχω. Κλανάσα, κλανάσε. Κλανάσε, φατσεά. Ναι, ναι, ναι. Κλανάσε, κλάνει νυχτράν, Σταυρούλα. Ο Παναθηναϊκός φέτος για πρωτάθλημα, από πότε είναι αυτή η εφημερίδα. Μπέζος, στηγισμένη μαζί. Όχι κοντά είσαι όμως. Μπέζος. Είναι από το άκρο οικογενειακών. Ναι, ναι, ναι. Ο Παναθηναϊκός φέτος πάει για πρωτάθλημα. Από πότε είναι αυτή η εφημερίδα. Τώρα θα σε χαστούκιζα, αλλά θα μου χαλάσει το μαλλί. Ντένι Μαρκορά, δύο ξένοι. Τώρα θα σε χαστούκιζα, αλλά θα μου χαλάσει το μαλλί. Αυτό θα το βρει σίγουρα. Με την ευχή μου μέσα από το βρακί. Εσάσα, τη Χριστίνα, Ντόλτσε Βίτα. Ξέρει να μου συμπληρώσει και τι λέει. Με την ευχή μου μέσα από το βρακί μου. Και ξέρει πόσο ιερή είναι για μένα αυτή η ευχή. Με την ευχή μου μέσα από το βρακί μου. Και ξέρει πόσο ιερή είναι για μένα αυτή η ευχή. Κόβεται το σεξ, εντάξει. Δεν Θεοπούλα, οκ. Okay. Ναι. Κόβεται το σεξ. Τι ανάποδο άνθρωπο που είσαι. Όχι. Λάζαρος, είσαι το τέρι μου. Τι ανάποδος άνθρωπος που είσαι. Είναι δύσκολο πάντως και πράγμα που τα βρεις. Γιατί άμα δεν έχεις και τη φωνή, λίγο τη χρειά, κάτι. Πώς θα το. Τι ακούω, Αλέξανδρος Ρήχας. Προσωπικά ζητήματα, συζήτηση κομμένη. Ναι, ο Χαλκιάς το λέει αυτό στο Love Sorry. Προσωπικά του ζητήματα, συζήτηση κομμένη. Βάλε μια μπύρα, ρε Φώτη. Ο Μάκης, ευτυχισμένοι μαζί. Φώτη, πιάσε μια μπύρα! Ο Νόντας είμαι, να κλείσω. Κωνσταντίνου και Ελένης Νόντας. Όχι. Όχι. Βότκα πορτοκάλι. Ναι, ναι, ναι. Ο Νόντας είμαι, να κλείσω. Φαγκρί. Βγαίνει και σε άλλα χρώματα. Τάλια παραπέντε. Βγαίνει και σε άλλα χρώματα. Φαμπέζ, φαμόβ. Φαβλίτο. 50-50 η Ειρήνη. Φαβλίτο. Βέβαια είναι μπαντ νομίζω πλέον αυτό το Σύρια. Ναι, λόγω. Δεν λέμε το όνομα, Δεν μας κάνει τίποτα εδώ πέρα κανείς. Σωτήρη, γύρνα πίσω. Δείξε Σταυροπούλου στο τέρι μου. Σωτήρη, γύρνα πίσω, θα φαρμακοποιώ. Είμαι κι εγώ. Λεσβία είναι η απάντηση. Είσαι τρελή. Παραπέντε. Όχι. Όχι. Πολυκατοικία. Ναι. Ο Μάρκος. Μπράβο, αυτό είναι. Γιατί είμαι κι εγώ. Λεσβία! Είσαι τρελή. Θέλω να σου πω για τον Αντώνη. Ποιον Αντώνη. Που χέζει το Σεντόνι. Ντόλτσε Βίτα. Η Ντορίτα. Ποιον Αντώνη. Που χέζει το Σεντόνι. Τι σχολείο είναι αυτό 2 ώρα τη νύχτα. Νυχτεριδινό. Σαββατογεννημένες Καπουτσίδης ο Χωσέ. Τι σχολείο είναι αυτό, παιδί μου, 2 ώρα τη νύχτα. Νυχτεριδινό. Πώς θα θυμάσαι τις ατάκες. Τα έχεις δει 30 φορές. Εγώ μαθαίνω υποκριτική από αυτά τα σύριαλ. Μελετάω τις ανάσες τους, τον τρόπο που εκφέρουν τις λέξεις. Okay. Είναι σχολείο για μένα. Και στη σχολή δηλαδή το κάνατε σαν άσκηση. Όχι, δεν κάναμε μιμητικά πράγματα. Αλλά θα κάνεις μιμήσεις. Όχι μιμήσεις, ρε παιδί μου. Βλέπεις, ας πούμε, πώς το είπε τώρα αυτός. Παίρνεις μια ιδέα, το κάνεις δικό σου, το εξελίσσεις μέσω. Το χαρακτήρα το δικό σου. Το... Ναι. Για σένα, Θανάση, για σένα. Όχι, Θανάση, δεν μου λέει κάτι. Εγώ κάτι τρέχει για τους δίπλα. Αχ, ναι, ματσούκα. Για σένα, μωρό, όλα αυτά είναι για σένα, για σένα. Θα πάω γρήγορα τώρα. Ο Δαλάι Λάμα. Αχ, Παναγιά μου. Ποιος Δαλάι Λάμα και Νινάι Γιαβρούμ, Νινάι Νάι. Μα τον Δαλάι Ρίσου, μα τον Δαλάι μου. Πολύ Δαλάι, Δαλάι. Έπεσε τώρα και ταράχτηκα. Εγώ δεν ξέρω, όχι, τι είναι αυτό. Μέγκε δεν. Ποιο Δαλάι και Σινανάι Γιαβρούμ, Σινανάι Γαμα τον Δαλάι μου. Πόσο την πήρα, όχι, θα τη βγάλω, δεν με νοιάζει. Πείτε μου τώρα πόσο την πήρα. Τι θα βγάλει, ανάλογα, δεν ξέρω, όχι, όχι, όχι. Τώρα τι ρε. Με έχει πάει πολύ παλιά, ρε τι ρε. Πόσα την πήρα, ρε. Εσύ θα τρελάνετε,
Ώστε είμαι χείρα. Πρέπει να αλλάξω το relationship στο Facebook. Το κάτω παρτάλι. Ναι, μπράβο. Okay, η Κοντογιώργη, η Νάντια. Ώστε είμαι χείρα. Πρέπει να αλλάξω το relationship στο Facebook. Θα τρώω φέτα με μούχλα και θα σκέφτομαι ότι είναι αυτό το γαλλικό τυρί το comfort. Ατσεάς. Ναι, οπότε είναι, λέει, και θα σκέφτομαι ότι είναι αυτό το γαλλικό τυρί, το comfort. Τι να τις κάνεις τις σφαίρες. Εδώ και ένα μήνα κυνηγάμε τους πελάτες με το τουφέκι. Μάρκουλης, κορίτσια ο Μάρκουλης. Σε φερλή είναι. Και εδώ και ένα μήνα κυνηγάμε τους πελάτες με το τουφέκι. Μου βάλε σε φερλή και περιμένεις να το βρω. Δεν σ' αρέσει ο σε φερλή. Κακοποιεί την κωμωδία. Δεν είμαι υπέρ του politically correct, γιατί σκοτώνει και λίγο την κωμωδία. Άλλο σε φερλή, του είδα τσακαπρέκια. Και στο είσαι το τέρι μου, ας πούμε, γινόντουσαν αστεία για τα κιλά. Είσαι σαν να λέμε αστέρι. Η μεγάλη άρκτος. Αλλά το μήνυμα που θέλει να περάσει η σειρά ήταν τόσο όμορφο που δεν σε ενοχλεί. Ο σε φερλή, τι μήνυμα θέλει να περάσει. Απλά βρίζει έναν άνθρωπο με παραπάνω κιλά. Το φάγες μπορεί φάκλαν. Το εσύ το τέρι μου είχε σκοπό να περάσει το μήνυμα της διαφορετικότητας. Ότι τελικά δεν έχει σημασία τίποτα, αλλά έλεγε μέσα, ου, και ήταν πάρα πολύ αστείο. Σε φερλή, νομίζω ότι συντηρεί κακοποιητικά στερεότυπα που θα έπρεπε λίγο να πεθάνουν. Cancel σε φερλή, hashtag. Δεν θα ευχόμουν ποτέ να γίνει κάποιο cancel, γιατί δεν θεωρώ ότι κάποιο πρέπει να χάσει τη δουλειά του ή το ψωμί του. Τίτλο βίντεο, Γιάννη Κατινάκη, άνω και κάτω λέει hashtag cancel σε φερλή. Μ' αρέσει που δεν κυτρινίζουμε όμω. Είναι κίτρινο ο τύπο, τον βλέπει. Θα γράφει και λαμπύρι μπύρι με τη Χριστίνα Λαμπύρι. Τελευταία. Τελευταίο. Okay. Θέλω να μου απαντήσετε στην ερώτηση. Μη Kate, you straight. Μη Kate, you straight. Kate, η κολλησή του Γιούλ Μπαμπά. Σταύλη, ρε, τεζά είμαι. Μη Kate, you straight. Καλητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτά που δεν βρήκα ήταν το γεια σας, καλησπέρα, καλημέρα, περάστε. Δεν ήταν χαρακτηριστικές ατάκες. Πέρασες καλά εδώ πέρα. Πέρασα πάρα πολύ καλά. Εγώ κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ, πάντα βάζω κάτι να παίζει στο YouTube. Ωχ, πάλι θα πούνε ότι με βάζεις για να κοιμάσαι. Άρχισε τον τελευταίο καιρό να βλέπω όλα στα βίντεο. Σε κοιμίζω, είμαι αναρωτικός. Όχι, γιατί όπως είπα, έχω δυσκολία στον ύπνο και τα βλέπω όλα και τα 45 λεπτά. Okay. Απλά με χαλαρώνει. Μετά τα παιδιά που έχει φέρει τον Μπούλια και τον Τζακ. Και ήταν ξεσπαρεούλα και αυτό πριν κοιμηθώ. Μετά. Το πριν κοιμηθώ. Και δύο μέρες μετά μου στέλνεις μήνυμα. Ακριβώς την περίοδο που αρχίζει να σε βλέπω. Και λέω δεν γίνεται. Οι κεραίες μου πιάνουν εμένα κατευθείαν. Οπότε ήταν καρμικό να είμαι εδώ σήμερα. Οπότε πέρασε πάρα πολύ ωραία. Ωραία, ωραία, χαίρομαι. Πού θες να σε ακολουθήσουν? Στο δρόμο, κάποιος ψηλός, γεροδεμένος. Πού θα τις βρούμε τις παραστάσεις? Λοιπόν, αν μπεις στο προφίλ μου στο Instagram, έχω βάλει στο bio μου εισιτήρια για την παράστασή μου εδώ. Γιάννης κάτω Παύλα Κατινάκης. Κάντε τον follow στο Instagram. Κάντε και ένα subscribe στο κανάλι. Ναι, κάντε. Θέλει τσαμπουκά. Κάντε subscribe. Τέλος. Θα τα πούμε στο επόμενο talks. Κονίλο δεν ακούστηκα. Κονίλο talks. Εντάξει. Τι έπαθες? Κονίλο talks. Ωραία. Αυτό. Εντάξει μωρέ. Σιγά την παρενόχληση που της έπιασα λίγο τον κόλο. Αφού μου κουνιότανε. Ακούνα της αηδία. Αν νομίζεις ότι λέγοντας αυτές τις πίπες τιμάς τα υποτιθέμενα σημαντικά παντελόνια σου, άνοιξε ένα λαγούμι, ρίξε τα κολοπαντέλωνά σου μέσα και πέσε κι εσύ να ξεβρωμήσει ο τόπος. Αηδία!